Ομέρος λέει ότι η Ελένη της Τρίας κρατούσε στα χέρια της μία χούφτα Ινούλες τη μοιραία ημέρα της απαγωγής της από τον Πάρη. Σύμφωνα με τον Ιπποκράτη, διέγερε τον εγκέφαλο, τα νεφρά, το στομάχι και τη μήτρα. Οι αρχαίοι Ρωμαίοι το χρησιμοποιούσαν για τη θεραπεία της δυσπεψίας. Ο Γαλινός εξάλλου πρότεινε την Ινούλα για την ανακούφιση από τους πόνους της ισχιαλγίας. Στην Κίνα και την Ινδία συνιστούν την Ινούλα ως την ιδανική θεραπεία για αναπνευστικά προβλήματα όπως η βροχίτιδα και το άσθημα. Κατά το Μεσαίωνα, οι Ευρωπαίοι βοτανολόγοι τη συνιστούσαν για τη θεραπεία του βήχα, της βροχίτιδας και του άσθηματος. Ακόμη, χρησιμοποιείται στην ίαση των δερματικών παθήσεων των προβάτων και των αλόγων. Οι ειδικοί του 17ου και του 18ου αιώνα την θεωρούσαν εξαιρετικά βοηθητική στην αντιμετώπιση των πεπτικών, εμμηνορροϊκών και των προβλημάτων του ουροποιητικού. Η Ινούλα είναι ένα πολυετές, εντυπωσιακό φυτό που φτάνει το 1,5 μέτρο και παράγει ένα μεγάλο λουλούδι. Οι ρίζες, που είναι και το μέρος του φυτού που χρησιμοποιείται ιατρικά, είναι μεγάλες, σαρκώδεις και διακλαδιζόμενες. Η Ινούλα αγαπά το πλούσιο, υγρό, καλά αρδευόμενο, ελαφρά όξινο χώμα, τα ηλιόλουστα ή και μερικώς σκιερά μέρη. Οι ρίζες συλλέγονται κατά το φθινόπωρο του δευτέρου χρόνου της ζωής του φυτού. Οι παλαιότερες ρίζες γίνονται εξαιρετικά ξυλώδεις. Ειδικοί ερευνητές έχουν ανακαλύψει ότι η Ινούλα περιέχει ένα χημικό, την αλαντολακτόνη, που βοηθά στην αποβολή των εντερικών παρασίτων. Το βότανο σκοτώνει επίσης κάποια βακτήρια και μύκητες, ενισχύοντας τη θεραπευτική του δράση στα εντερικά προβλήματα. Η Ινουλίνη, που επίσης περιέχεται στην Ινούλα, είναι ένα αρκετά καλό αποχρεμτικό και βοηθά στην αντιμετώπιση του φλέγματος και του βήχα. Η Ινουλίνη βοηθά ακόμη στην καλή ισορροπία των εντερικών βακτηρίων, των κινήσεων του εντέρου, ενώ καταπραίνει τον ερεθισμένο ιστό. Παρόλο που ανέκαθεν πιστευόταν ότι η Ινούλα διεγείρει τις συσπάσεις της μήτρας, διευκολύνοντας έτσι την έμεινον ρίση, αυτό δεν έχει ακόμα αποδειχθεί. Ωστόσο, η χρήση της δεν αντεδείκνυται για τη ρύθμιση της περίοδου.